Σε κατάσταση σοκ. Δεν ξέρουμε ποιοι είμαστε σε κατάσταση αμόκ. Βία. Ζούμε σε έναν κόσμο που κυριαρχεί παντού τρομοκρατία. Στοιχειώδες φαντάσματα βγαίνουν τη νύχτα και δεν με αφήνουν να κοιμηθώ. Βία. Παιδιά τρομοκρατημένα ζουνε μες στα βασανά της κοινωνίας. Σκέψεις που έρχονται μέσα στη νύχτα που δεν μπορώ να βγάλω από το μυαλό. Βία. Ζούμε σε έναν κόσμο που κυριαρχεί παντού τρομοκρατία. Στοιχειώδες φαντάσματα βγαίνουν τη νύχτα και δεν με αφήνουν να κοιμηθώ. Βία. Παιδιά τρομοκρατημένα ζουνε μες στα βασανά της κοινωνίας. Σκέψεις που έρχονται μέσα στη νύχτα που δεν μπορώ να βγάλω από το μυαλό. Τίποτα δεν έχω να ζητήσω. Θέλω τους ανθρώπους μόναχα να αφυπνίσω. Δεν μιλάω σε πολλούς. Αν είσαι ένας από αυτούς, τότε σίγουρα πως δεν θα σου μιλήσω. Τίποτα δεν έχω να ζητήσω. Θέλω τους ανθρώπους μόναχα να αφυπνίσω. Πώς γίνεται να βλέπεις τι κατά συμβαίνει γύρω σου και εσύ να ακολουθάς το ίδιο σχέδιο πίσω. Πες μου, γιατί να ακολουθάτε τα βήματα ενώ τι πάθατε τόσο. Θέλετε μόνο τα χρήματα. Γιατί να ακολουθάτε τα βήματα ενώ τι πάθατε τόσο. Θέλετε μόνο τα χρήματα. Ο Θεός να σας σώσει. Βία. Ζούμε σε έναν κόσμο που κυριαρχεί παντού τρομοκρατία. Στοιχειώδες φαντάσματα βγαίνουν τη νύχτα και δεν με αφήνουν να κοιμηθώ. Βία. Παιδιά τρομοκρατημένα ζουνε μες στα βασανά της κοινωνίας. Σκέψεις που έρχονται μέσα στη νύχτα που δεν μπορώ να βγάλω από το μυαλό. Βία. Ζούμε σε έναν κόσμο που κυριαρχεί παντού τρομοκρατία. Στοιχειώδες φαντάσματα βγαίνουν τη νύχτα και δεν με αφήνουν να κοιμηθώ. Βία. Παιδιά τρομοκρατημένα ζουνε μες στα βασανά της κοινωνίας. Σκέψεις που έρχονται μέσα στη νύχτα που δεν μπορώ να βγάλω από το μυαλό. Φρίκι. Ζούμε μες στη δίκη που δεν μπορούμε να έχουμε ένα δικό μας σπίτι. Δικά τους όλα τίποτα δικό μας. Προσπαθούμε για το μέλλον μας και περιμένουμε κάτι να γίνει. Άνθρωποι με ημερομηνίες λήξης, αφήξεις από ανθρώπους που έχασαν ό,τι αξίζει. Δικά τους όλα τίποτα δικό μας. Προσπαθούμε για το μέλλον μας και περιμένουμε κάτι να γίνει. Για να πετύχεις κάτι τότε θέλεις βίσμα. Για να πετύχεις πρέπει να είσαι μες στο κόλπο. Μου τα πάνε και άκουσα, αλλά απάντηση μου ήταν πως εγώ θα βρω μόνος μου το δρόμο. Για να πετύχεις κάτι τότε θέλεις βίσμα. Για να πετύχεις πρέπει να είσαι μες στο κόλπο. Μου τα πάνε και άκουσα, αλλά απάντηση μου ήταν πως εγώ θα βρω μόνος μου τον τρόπο. Γκράντε.